Κύριε Δήμαρχε, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Μεγάλου Αλεξάνδρου να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ, στην εκδήλωση που διοργανώνει ο Σύλλογος στη μνήμη του ποιητή Θανάση Πάσχου, 2 χρόνια μετά τον θάνατό του. Η σκέψη για την εκδήλωση οφείλεται στον ποιητή Μάρκο Μέσκο, που με αυτόν τον τρόπο θέλησε να τιμήσει τον σύντροφο των γυμνασιακών του χρόνων, αλλά και τις μετέπειτα πορείες της ζωής του, τον άνθρωπο που η μοίρα του επιφύλαξε ένα άγριο συμβάν όταν έφτασε σε νεαρή ηλικία που έκρηξε συνάρτηση του ένα. Σοβαρός, μετρημένος, συνήθως μελαγχολικός, ο βίος του σκιά του εαυτού του είχε το χάρισμα να κρυβολογεί. Ό,τι γνώριζε, το γνώριζε καλά. Στην άκρη, ο πικραμένος φίλος, ο ποιητής Θανάσης Πάσχος, μια συμπαγής ηθική προσωπικότητα. 2 χρόνια πριν αναχώρησε. Και δεν ξεχνούν οι φίλοι του ότι μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, βοσκώντας λιγοστάγιδο πρόβατα στην περιοχή του χωριού του, μαζί με τον εξάδελφό του, ο τελευταίος πατώντας την άρκη κομματιάζεται, ενώ ο Θανάσης ακροτηριάζεται. Τον σώζει από το θάνατο ο πατέρας του Μπαρμπαλιάνης, σπέβδοντας ταχύτατα πάνω στο άλογο μαζί του για τις πρώτες βοήθειες και την τακτοποίηση των πληγών του πρωτότοκου γιού του. Τα ποίηματά του είναι ουσιαστικά ανέκδοτα από τον ίδιο. Όσο γνωρίζω, υπολογίζονται κάπου 50, στον παραδοσιακό κυρίως και κάποια στον ελεύθερο στίχο. Και θα ήταν ευχής έργων κάποτε να εκδοθούν σε ένα τόμο να υπάρχουν όλα μαζί. Ο ίδιος δεν ενδιαφέρθηκε περαιτέρω. Οι μηχανισμοί της αγοράς ήταν άγνωστη υπόθεση για εκείνον. Τι άλλο άραγε να σκέπτονταν? Στην αρχή της βραδιάς υπόθηκαν κάποιες πληροφορίες από τον πρόεδρο του Μεγάλου Αλεξάνδρου για τη ζωή του. Να προσθέσω και το εξής. Το βαθύτερο μεράκι της ψυχής του δεν ήταν η νομική σχολή που ακολούθησε αναγκαστικά. Είχε λαχτάρα με τη φιλοσοφική σχολή και τη φιλολογία ειδικότερα, μα ο δρόμος αυτός απαιτούσε σωματική αρτιμέλεια, που δεν είχε, αλλά είχε όλα τα άλλα. Αν θελήσουμε να τον τοποθετήσουμε κάπου στο μήκος της νεοελληνικής λογοτεχνίας, ο χώρος αυτός είναι του Μεσοπολέμου, με τα ποικίλα αδιέξοδά του και του έμετρου λόγου της χαμηλόφωνης ποίησης. Κοντά και δίπλα στη γλωσσική αίσθηση του Τέλου Άγρα, του Μιλτιάδη Μαλακάση, του Κώστα Καριωτάκη, του Λάμπρου Πορφύρα, του Γιώργου Κοτζούλα, που νομίζω ότι τον γνώρισε τελευταία. Κοντά και δίπλα στις ήπιες φωνές της γενικότερης ανθρώπινης μοίρας, ο βυθός του κενού και ό,τι πιθανόν κινείται εντός του. Είναι ο κόσμος που τον απασχολεί και τον παρηγορεί. Μα πάνω απ' όλα, πάνω απ' όλες τις ζώσες παραμέτρους του Θανάση Πάσχου, υπάρχει σαν πρώτη προτεραιότητα εκείνη του πληγωμένου σώματος. Μετά το ατύχημα και την ανάπηρη σωτηρία του, δεν είχε άλλη επιλογή από το να εκφράζει έκτοτε το ψυχικό και σωματικό του πόνο. Η σύμπτωση φυσικά δεν είναι τυχαία. Μέρα νύχτα, μονίμως επιζών και μονίμως τον αστερισμό της Δύσεως, εκεί όπου τον όριζε η φωνική εποχή, ο ποιητής κατάφερε να αντιστρέψει τον κανόνα. Από νωρίς, από παιδί, έχοντας πάνω και μέσα του έκδηλα τα σημάδια της άγριας περιπέτειας του βίου του, αλλά και τη χάρη του βαθύτερου πνευματικού του σύμπαντος, έσκυψε επίμονα στη διακονία της ανιδιοτελούς ποιήσεως και με πόσες προσωπικές δικαιώσεις. Περιττό είναι να υπενθυμίσουμε. Ουκ εν το πολλό το εφ.
ανάμνηση. Μια ανάμνηση στο νου μου τρεμολάμπει το καντήλι, που μήτε να μου την εσβήσει η λύθη. Περίποθη ξανάρχεται η εικόνα ενός Απρίλη, μιανής ζωής απίκραντης, χρυσόμυρης, παρθένης. Κι ήταν το πρώτο που γλυκά μου ανέβαινε στα χείλη του τραγουδιού το ανάδεμο από τα στήθη. Τετράστιχα. Από το χτες πια τίποτε δεν μου μένε για να έχω, παρά μια ανάμνηση σκευρή, πολύ που δεν θα ζήσει. Το σήμερα, το τραγικό του τώρα μου έχει αφήσει, και τ' αύριο, ελπίδας προσμονή για λογισμό μονάχο. Χρυσές οι ώρες που μου φύγανε χαμένες, οκνά παραδομένες σε μια άστεργη απραξία. Ώρες στο χάος μιας ανέμελης ζωής πνιγμένες, ταγμένες προτού ζήσουνε να σβήσουν νεκρωμένες.